Επιστρέψαμε στη συζήτηση στο OT Forum, εδώ, με μια πολύ ενδιαφέρουσα θεματολογία, με μια συζήτηση, ένα θέμα που είναι του παρόντος, όπως λέμε, που έχει μπει στη δημοσία συζήτηση, κυκλική οικονομία και πώς η βιομηχανία μπορεί να γίνει πυλώνας αυτής της κυκλικής οικονομίας. Έχουμε εδώ ένα άνθρωπο που είναι πλέον κατάλληλος να μας μιλήσει γι' αυτό. Ο κύριος Άγγελος Γιατζιτζόγλου είναι Deputy Chief Financial Officer της Elval Halkor. Κύριε Γιατζιτζόγλου, θίξαμε το θέμα, είπαμε ότι είναι η συζήτηση του παρόντος το κομμάτι της κυκλικής οικονομίας. Θέλω λίγο να μου πείτε, για σας, για την Elval Halkor αποτελεί στρατηγική επιλογή η κυκλική οικονομία και θέλω να μας πείτε τη δική σας εμπειρία και πώς έχετε μετασχηματιστεί σε αυτό το κομμάτι. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για το παραγωγικό φόρουμ που διεξάγεται. Η αλήθεια είναι ότι η κυκλική οικονομία ξεπερνά την περιβαλλοντική ευθύνη. Είναι στρατηγική επιλογή μακροπρόθεσμης βιωσιμότητας και ανάπτυξης. Είναι η λογική εξέλιξη του τρόπου με τον οποίο παράγουμε, καταναλώνουμε και αναπτυσσόμαστε. Σε έναν κόσμο που δοκιμάζεται από την κλιματική κρίση, τις ενεργειακές προκλήσεις και την απέτηση για ελαχιστοποίηση χρήσης των φυσικών πόρων, η κυκλική οικονομία δεν είναι απλά ένας στόχος, πρέπει να είναι ένα νέο βιομηχανικό πρότυπο. Μάλιστα. Και η Elval Halkor είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα κυκλικής οικονομίας μέσω της διευρυμένης χρήσης στην παραγωγή της διαδικασία ανακυκλώσιμων υλών για την παραγωγή προϊόντων χαλκού και αλουμινίου. Μιλάμε για δύο μέταλλα τα οποία είναι πλήρως ανακυκλώσιμα, χωρίς καμία απολύτως απώλεια των ιδιωτήτων και των χαρακτηριστικών τους. Δύσκολο στοίχημα, έτσι. Αυτή η πρόκληση, να τη χαρακτηρίσουμε έτσι. Ναι, πραγματικά. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι η προσπάθεια και οι συνεχόμενες επενδύσεις που πραγματοποιούμε προς τον τομέα αυτό είναι πλήρως προσανατολισμένες προς την ευρωπαϊκή διάθεση για την βελτίωση του κλίματος και τη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα. Έχετε έντονη εξωγενή δραστηριότητα. Οι εξαγωγές σας είναι βασικό κομμάτι της επιχείρησης. Πού πρωταγωνιστείτε και ποια είναι τα ανταγωνιστικά σας σημεία σε σχέση με τις υπόλοιπες εταιρείες? Η Elval Halkor δραστηριοποιείται σε πάνω από 90 χώρες σε όλο τον κόσμο. Το 95% των εσόδων της προέρχεται από τις εξαγωγές. Αποτελεί το νούμερο 1 παραγωγό σωλήνων χαλκού στην Ευρώπη, Μέση Ανατολή και Αφρική και είναι και η δεύτερη βιομηχανία στην Ευρώπη στην έλαση αλουμινίου σε δυναμικότητα θερμής έλασης. Τα προϊόντα μας πρωταγωνιστούν σε ένα πολύ μεγάλο πλήθος δυναμικών αγορών, όπως είναι η συσκευασία των αναψυκτικών, των τροφίμων, των φαρμάκων, στην δόμηση και στις κατασκευές, στην ηλεκτροκίνηση και στις μεταφορές, στα ηλεκτρικά δίκτυα, στα κέντρα δεδομένων, τα data centers, στην αμυντική βιομηχανία, στην θέρμανση, στην ψήξη, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δηλαδή, έχουμε ένα τόσο μεγάλο διαφοροποιημένο χαρτοφυλάκιο και η δραστηριοποίηση σε τόσες πολλές χώρες είναι το μεγαλύτερο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της εταιρείας. Και για να ενισχύσουμε αυτήν την ανταγωνιστικότητα, να πούμε ότι τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε επενδύσει πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ σε προηγμένες τεχνολογίες, σε λύσεις ψηφιακού μετασχηματισμού, στην ανάπτυξη και την βελτίωση της ανάλωσης ανακυκλώσιμων υλών και βέβαια και στην αύξηση της ενεργειακής αποδοτικότητας. Ακούγονται όλα αυτά. Μια πολύ ανταγωνιστική επιχείρηση έχετε δημιουργήσει, μάλιστα και με μεγάλη εξωστρέφεια. Και αναρωτιέμαι πώς μια εταιρεία η οποία είναι στην Ελλάδα, με όλο αυτό το πλαίσιο που ζούμε, με αυτή τις παθογένειες που έχει η ελληνική οικονομία, πώς τα καταφέρνει και είναι τόσο ανταγωνιστική σε διεθνές επίπεδο? Και ήθελα λίγο την εμπειρία σας, αν αυτές οι παθογένειες πόσο μεγάλο πρόβλημα αποτελούν για εσάς. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι όντως υπάρχουν αρκετές προκλήσεις για τις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα και γενικότερα στον ευρωπαϊκό χώρο. Να πω καταρχάς ότι, για να δώσω μια τάξη μεγέθους, ότι οι εξαγωγές της Elval Halkor αντιστοιχούν στο 7,8% των συνολικών εξαγωγών των βιομηχανικών προϊόντων.
Και αν δούμε μόνο τον κλάδο των πολύτιμων μετάλλων και των μη σιδηρούχων μετάλλων, το ποσοστό αυτό αυξάνεται στο 21%. Άρα η συμμετοχή μας στην οικονομία είναι πολύ σημαντική. Όπως είπα και πριν όμως, το γεγονός ότι δραστηριοποιούμαστε στην Ελλάδα μας βάζει αντιμέτωπους με σημαντικές προκλήσεις. Για την βιομηχανία του αλουμινίου και του χαλκού, το ενεργειακό κόστος είναι πολύ σημαντικός παράγοντας στο κόστος παραγωγής. Και ως εκ τούτου είναι πολύ σημαντικός παράγοντας για την ανταγωνιστικότητα. Δυστυχώς. Συζητείτε σχέδιο. Ότι έχετε σχέδιο την επόμενη εβδομάδα. Ναι. Ξέρετε ότι οι επιχειρήσεις, ιδίως οι βιομηχανικές, έχουν δώσει πολύ μεγάλο αγώνα για να μπορέσουν να εισακουστούν από τις αρχές και της Ελλάδος, αλλά κυρίως της Ευρώπης. Μακάρι να δούμε σύντομα κάποιες λύσεις και κάποια υποστήριξη προς τη βιομηχανία, η οποία για εμάς είναι δεδομένη ότι θα γυρίσει πίσω στην οικονομία. Η επιβάρηση της Elvalhalcor με το υψηλό ενεργειακό κόστος στη χώρα σημαίνει ότι ο ανταγωνισμός με εταιρείες ευρωπαϊκές, οι οποίες δραστηριοποιούνται σε ένα πολύ διαφορετικό ενεργειακό περιβάλλον, δημιουργεί δυσκολίες στον ανταγωνισμό, κάνει τα προϊόντα μας πιο ακριβά και υπονομεύει την εξωστρέφεια και τελικά την ελληνική οικονομία. Το κόστος σας έτσι είναι πολύ πιο αυξημένο. Ναι. Αυτό που εμείς θέλουμε είναι, σαν βιομηχανία, είναι να έχουμε σταθερές βάσεις. Και χωρίς σταθερό ενεργειακό πλαίσιο δεν μπορεί να υπάρξει στρατηγική για ανάπτυξη και ανταγωνιστικότητα. Η βιομηχανία φέρνει προσθέμενη αξία στην οικονομία πάρα πολύ σημαντική. Το αποτύπωμα της Elvalhalcor σε αυτή την προσφορά. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ σε μια μελέτη του ΙΟΒΕ του 2024, η οποία κατά εμάς αποδεικνύει με σαφήνεια ποια είναι η συνεισφορά της Elvalhalcor στην ελληνική οικονομία. Κάποια σημεία λοιπόν σε κάποια σημεία αυτής της μελέτης βλέπουμε ότι η συμβολή της Elvalhalcor με τη δραστηριότητά της στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν της χώρας είναι 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Είπα και πριν ότι οι εξαγωγές σε μη πολύτιμα μέταλλα και μη σιδηρούχα αντιστοιχούν στο 71% των συνολικών εξαγωγών της χώρας. Συνεισφέρουμε στα δημόσια έσοδα με 388 εκατομμύρια και δημιουργούμε και με 714 εκατομμύρια κοινωνικό προϊόν στην ελληνική οικονομία. Άρα λοιπόν η συμμετοχή μας όντως είναι πολύ σημαντική. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι σε κάθε μία θέση εργασίας στην Elvalhalcor αντιστοιχούν 5,3 θέσεις εργασίας στο σύνολο της οικονομίας. Αυτό για το 2024 μεταφράζεται σε 18.000 ανθρώπους. Νέες θέσεις εργασίας. Προσθέσατε με την δραστηριότητά σας επιπλέον προσθέτουμε στην οικονομία. Για κάθε μία θέση εργασίας στην Elvalhalcor προσθέτουμε άλλες 5,3 στην οικονομία. Εδώ αξίζει και μου δίνει την ευκαιρία να πω ότι όλα αυτά που προανέφερα, όλα αυτά τα επιτεύγματα της Elvalhalcor οφείλονται στους ανθρώπους της. 2.800 εργαζόμενοι είναι αυτοί που καθημερινά κινούν την Elvalhalcor και κάνουν πραγματικότητα το όραμα της εταιρείας για ένα πιο βιώσιμο κόσμο με όχημα την κυκλική οικονομία. Που και κλείνοντας, ακούγοντας όλα αυτά, έτσι, αναρωτιέται κανείς πώς πετυχαίνετε να διατηρείτε όλη αυτή την ανταγωνιστικότητα και όλες αυτές τις επιδόσεις μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον αβεβαιότητας διεθνώς που βιώνουμε. Έτσι. Πώς είπαμε, είναι έντονα εξαγωγική η δραστηριότητά σας. Και ήθελα λίγο να μου το περιγράψετε αυτό και να μας δώσετε τα στοιχεία, τα χαρακτηριστικά που καθιστούν την Elvalhalcor τόσο ανταγωνιστική και ανθεκτική σε αυτό το πλαίσιο το διεθνές. Ναι. Όπως είπα και πριν, είμαστε μια καθαρά εξωστρεφής βιομηχανία. Το 95% των εσόδων προέρχεται από τις εξαγωγές και πάνω από 90% σε ποσότητες κατευθύνεται στο εξωτερικό. Αυτή λοιπόν η πολύ διευρυμένη παρουσία σε όλες τις γεωγραφικές πύρους, το πολύ μεγάλο χαρτοφυλάκιο προϊόντων που σας ανέφερα πριν, είναι αυτό που καθιστά την εταιρεία ανταγωνιστική και της δίνει και την ευελιξία να κινείται μεταξύ αγορών και χωρών
χωρίς να επηρεάζεται σημαντικά από τους κλειδονισμούς στην αυξομοίωση της ζήτησης. Τα χαρακτηριστικά σε κάθε αγορά είναι διαφορετικά. Ακριβώς. Έτσι, είναι, δηλαδή δεν μπορείς πρέπει να κάνεις στοχευμένες εμπορικές πολιτικές σε κάθε χώρα. Σωστά. Και αυτή την ευελιξία εκμεταλλευτήκαμε και σε περιόδους όπως ήταν ο COVID, όπου είχαμε τη δυνατότητα να μεταφέρουμε παραγωγικές μονάδες σε προϊόντα τα οποία κατά την περίοδο εκείνη δεν είχαν τόσο μεγάλη ύφεση, ενώ άλλα προϊόντα τα οποία αντιμετώπισαν σημαντικότερα προβλήματα, οι εταιρείες που ήταν προσανατολισμένες μόνο σε αυτά δεν κατάφεραν να την αντιμετωπίσουν. Ενώ η Elval Halcor βγήκε από εκεί με πολύ μικρές επιρροές. Και δώστε μας λίγο, κλείνοντας, την επόμενη μέρα, από εδώ και πέρα, ποιοι είναι οι στόχοι και η προοπτική σε επίπεδο αγορών, σε επίπεδο αύξησης του κύκλου εργασιών. Η Elval Halcor καινοτομεί, επενδύει και θα συνεχίσει να το κάνει. Αξιοποιώντας τις ευκαιρίες που διαμορφώνονται στην παγκόσμια αγορά μέσα από τα megatrends, τα οποία έχουν να κάνουν με την κυκλική οικονομία, τον εξηλεκτρισμό και τη μείωση του αποτυπώματος άνθρακα. Άρα λοιπόν οι συνεχόμενες επενδύσεις και ο προσανατολισμός στην καινοτομία είναι αυτά τα σημεία τα οποία θεωρούμε ότι μας καταστούν ανταγωνιστικούς στο περιβάλλον. Νομίζω ότι πήραμε μια πολύ καλή ιδέα από τον πλέον κατάλληλο άνθρωπο για το τι σημαίνει κυκλική οικονομία, ποιες είναι οι προκλήσεις που αναδύονται, πώς οι ελληνικές επιχειρήσεις πρέπει να εστιάσουν σε αυτή τη διαδικασία, να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Εμείς να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτή την ενότητα και παραδίδουμε τη σκητάλη στο επόμενο πάνελ.